ήταν η εμπειρία σας στο Just? Καταπληκτικά. Ο Νίκο Κοκλώνης, ό,τι κάνει, το κάνει υπέρ παραγωγές. Πραγματικά έχω περάσει τόσο ωραία. Πώς ήταν η διαδικασία που μπήκες ξανά σε έναν διαγωνισμό? Κοίτα, είναι ωραίο. Είναι live, είσαι πάντα λίγο στη τσίτα. Εντάξει, είναι πολύ μοίρα. Βίκυ. 10. 10. Δέσποινα. 10. 10. Σταμάτη. 10. 10. Κέτη. 9. 9. 40 βαθμοί. Είχες άγχος για τις βαθμολογίες? Είχα άγχος, εντάξει, για τη Λουίζα. Γιατί είναι για τη Λουίζα όλο αυτό. Και νιώθω την αγωνία της ή αν είναι ποτέ στεναχωρημένη ή αν έχει κάτι στο μυαλό της, με πειράζει, γιατί θέλω να είμαι εκεί δίπλα της, να την υποστηρίζω, να της δώσω δύναμη. Ήταν δύσκολο που επέστρεψες πάλι στην Ελλάδα, επειδή είχες τη ζωή σου εκεί πέρα, ήταν τακτοποιημένα όλα. Ζω δύο ζωές, γιατί στην Αμερική είμαι κανονική μαμά, είμαι στην κουζίνα, τρέχω τα παιδιά στο σχολείο, αυτό είναι full time job μου. Και μετά έρχομαι εδώ και είναι άλλο πράγμα. Και μ' αρέσει λίγο αυτό, γιατί είναι ωραία η ισορροπία. Είναι ωραία γιατί δεν ξεχνάς από πού ξεκίνησες και δεν ξεχνάς και τι είναι τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή, που είναι η οικογένεια. Κάποτε έκτιζα ένα όνειρο τη μέρα, τώρα η στράτα μου δεν πάει παραπέρα. Φεύγω, τώρα φεύγω. Παιδάκια σου τραγουδάνε? Ναι, η Αναστασία τραγουδάει. Είναι πάρα πολύ καλή. Ο Νίκος μου παίζει πολύ ωραία πιάνο, κλασική μουσική. Ο Δημήτρης δεν θέλει τίποτα να κάνει με τη μουσική. Θα τους έλεγες να πάνε σε κάποιο talent show όταν μεγαλώσουν? Δεν θα τους πιέσω να κάνουν τίποτα. Θέλω να ακολουθήσουν τη δική τους instinct και θέληση, γιατί είναι δική τους η ζωή. Εγώ θα είμαι πάντα στο πλευρό τους να τους υποστηρίξω ό,τι και να θέλουν. Και για το τέλος, τα κλασικά, τι γίνεται με το Fame Story? Ρώτα τον Νίκο, πάρ' τον τηλέφωνο να σου τα πει όλα. Εσύ θα ήθελες? Κοίτα, είναι ένα πράγμα που το έχω περάσει και παίζει ρόλο, γιατί έχω καταλάβει τι περνάνε τα παιδιά. Θα δούμε, ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει.